please state your full name? And Jeffrey Edward Epstein, and my residence address is 6100 Red Hook Boulevard in Virgin Islands. Do you maintain any other residences presently? I have vacation homes in New Mexico, Palm Beach, New York, and Paris. Have you ever been convicted of a crime? Yes. What was the crime of which you were convicted? Two counts. One, soliciting prostitution and procuring a minor for prostitution. Ο Τζέφρι Επστίν ζούσε στη μεγαλύτερη κατοικία της Νέας Υόρκης. Είχε 2 ιδιωτικά νησιά στις Παρθένες νήσους, ένα τεράστιο ράτζο με δικό του αεροδιάδρομο στο Νιου Μέξικο, ένα εξοχικό στο Palm Beach, 3 αεροπλάνα, ένα ελικόπτερο και ένα διαμέρισμα στο Παρίσι. Το Little St. James, το μικρό ιδιωτικό νησί στις Παρθένες νήσους, το οποίο το αγόρασε το 1998, από τότε σταδιακά άρχισε να αποκτάει μια κακή φήμη. Όμως κανείς δεν γνώριζε πώς ακριβώς τα είχε αποκτήσει. Ή μάλλον όλοι γνώριζαν, αλλά κανείς δεν μίλαγε. Οι αρχές είχαν ανακαλύψει ύστερα από μαρτυρίες των ίδιων των θυμάτων ότι πήγαιναν στο σπίτι του έναντι των $200 για να του κάνουν μασάζ. Οι κοπέλες είχαν ένα κοινό. Ήταν κάτω των 16 ετών και ήταν είτε από φτωχές οικογένειες είτε από κακοποιητικές. Τους έταζε στέγη, σπουδές και καλή ζωή. Πέραν αυτού, είχε φτιάξει ένα σύστημα όπου έβαζε τα κορίτσια να φέρουν την επόμενη φορά και μια φίλη τους και θα τις πλήρωνε για κάθε κοπέλα που θα έφερναν $200 επιπλέον. Σαν ένα σύστημα πυραμίδα που αντί να εμπορεύεται καλλιτικά, εμπορεύεται ανθρώπους. Δηλαδή, έβαζε τα ίδια τα θύματά του να είναι παράλληλα και διακινητές του. Στη συνέχεια, αρχές ανακάλυψαν ότι και ο ίδιος εκπόρνευε τα κορίτσια σε δικούς του πελάτες έναντι αμοιβής. Το 2005, ύστερα από 7 μήνες, κάνουν έφοδο στο σπίτι του στο Palm Beach. Ο Epstein όμως το γνώριζε αυτό. Αυτό που κατάφεραν να βρουν οι αρχές είναι ότι το σπίτι του ήταν ακριβώς όπως το είχαν περιγράψει τα θύματα. Επίσης, βρήκαν και πολλούς πίνακες ζωγραφικής που απεικόνιζαν γυμνά ανήλικα κορίτσια. Οι τοπικές αρχές όμως άρχισαν να συναντούν πολλά εμπόδια από τον νόμο. Όταν άρχισε να γίνεται γνωστό στον κόσμο το 2006 στην Palm Beach, δεν άργησαν και τηλεφωνικές απειλές προς το τοπικό κανάλι της περιοχής. Πολλά από τα θύματα επίσης είχαν λάβει και χρηματική αποζημίωση. Αλλά ένα παιδί δεν μπορεί να συνενέσει για σεξ με έναν ενήλικα. Όλα αυτά τα στοιχεία δεν ήταν αρκετά για τους αγγελείς. Έτσι, τον Ιούλιο του 2006 κατηγορείται για κακούργημα την υποκίνηση σε πορνεία. Ύστερα από λίγες ώρες της κράτησής του θα αφαιθεί ελεύθερος πληρώνοντας εγγύηση. Wednesday at school, who got into a fight and she had over $300 on her. So after asking her what was going on, found out that ended up being that they went to Palm Beach to a gentleman's house and they start off by giving this gentleman a massage and he pays them if he likes them and he thinks that they're pretty enough, he keeps them around to do other things. Τότε ήταν που αναρωτιόντουσαν πώς ακριβώς αυτός ο άνθρωπος έγινε πολυεκατομμυριούχος. Πολλοί τον περιγράφουν ως ναρκισσιστή και θέλει να έχει πάντα τον έλεγχο, κάτι που κατάφερνε. Ένας άνθρωπος που μπορεί εύκολα να χειραγωγεί τους ανθρώπους τριγύρω του. Αποφοίτησε το 1969 σε ηλικία 16 ετών, έχοντας μάλιστα παραλείψει και 2 τάξεις. Το Σεπτέμβριο του 1971 παρακολούθησε μαθηματικά στο Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης, αλλά έφυγε χωρίς να λάβει πτυχίο τον Ιούνιο του 1974. Ξεκίνησε να εργάζεται ως καθηγητής σε ένα από τα καλύτερα δυτικά σχολεία της Νέας Υόρκης, δίχως να έχει το πτυχίο. Στη συνέχεια εργάστηκε ως χρηματιστής, όπου τον είχε προσλάβει ο Στίβεν Χόφενμπεργκ, που ήταν ο πρόεδρος της Tower Financial Corporation, μιας εταιρείας ίσπραξης χρεών, η οποία αργότερα ανακαλύφθηκε ότι ήταν ένα σχέδιο Ponzi. Και επικεφαλή για την υλοποίηση του σχεδίου είχε βάλει τον Epstein, καθώς είχε διαπιστώσει ότι ήταν ο κατάλληλος άνθρωπος και πολύ γρήγορα κατάλαβε ότι είναι ένας καλός απατεώνας. Μετά την αποκάλυψη της πυραμίδας, ο Χόφενμπεργκ το πήρε όλο πάνω του, μη δίνοντας το όνομα του Epstein. Στη συνέχεια έγινε επενδυτικός σύμβουλος, όπου συνεργαζόταν μόνο αν είχε κάποιος πάνω από $1 δισεκατομμύριο για επενδύσεις. Οι τοπικές αρχές έφτασαν σε αδιέξοδο.
Έτσι ο αρχηγός της αστυνομίας έδωσε την υπόθεση στο FBI, όπου ανακάλυψαν 2 πλέον ενήλικες πια γυναίκες ότι είχαν προβεί σε καταγγελία στο FBI το 1996 εναντίον του για σεξουαλική κακοποίηση. Το 2006, που είχαν ξεκινήσει και οι έρευνες, δεχόντουσαν και απειλές από το δεξί χέρι του Epstein, την Ghislaine Maxwell, όπου φερόταν να είναι αυτή που στρατολογούσε τα θύματα. The prosecuting attorney would not say how many female victims there are. She would only say there was more than one adult victim and more than one underaged victim. We did what we did because we wanted to see Epstein go to jail. He needed to go to jail. Το 2008, για άγνωστους λόγους μέχρι και σήμερα, ο εισαγγελέας Αλεξάνδερ Ακώστα έκλεισε μια μυστική συμφωνία αγνοώντας ότι υπήρχαν 40 καταθέσεις από τα θύματα. Θα εκτίσει 18 μήνες στις φυλακές του Palm Beach. Να επενθυμίσω ότι δήλωσε ένοχος για αποκίνηση σε πορνεία και όχι για παιδεία. Όσο για την ποινή που εκτεί, θα μπορούσε κανείς να την παρομοιάσει με αυτή του Εσκομπάρ. Έμεινε σε ιδιωτική πτέρυγα με την πόρτα του κοιλιού ανοιχτή συνέχεια, διαφορετικό φαγητό και εργαζόταν εκτός φυλακής για 12 ώρες την ημέρα, 6 μέρες την εβδομάδα. Το 2009 θα αποφυλακιστεί εκτίοντας τελικά 13 μήνες και θα εκτίσει άλλους 12 μήνες σε κατοίκον περιορισμό, κάτι που δεν το τηρούσε και έβγαινε όποτε ήθελε. Ένας παιδόλος με αναστολή έκανε ό,τι ήθελε διότι είχε χρήμα, ήταν διάσημος και γνώριζε την ελίτ. Και σαν μην έφτανε αυτό, τα θύματα τα αποκαλούσαν ανήλικες ιερόδουλες. On closer examination, you'll find my penalty was harsher, not less, harsher than anyone else who's ever been charged with solicitation of prostitution. No girl ever came to my house. First of all, I never left my house. So any girl came to my house was coming to my house to get money, to earn money. Even up until 6 months ago, soliciting a 16-year-old prostitute was a Class D misdemeanor, which was a fine of $100, similar to jaywalking. Τα θύματα μέχρι και το 2016 η φωνή τους όσο και να φώναζαν δεν ακουγόταν. Το 2017 θα άλλαζαν όλα με το κίνημα Me Too. Εκείνη την περίοδο ο πρόεδρος Αμερικής ήταν ο Ντόναλντ Τραμπ και ο υπουργός εργασίας ήταν ο Αλεξάνδερ Ακώστα. Οι έρευνες ξεκίνησαν να διερευνούν πιο έντονα την υπόθεση. Το 2019 η υπόθεση ξανά άνοιξε, ακυρώνοντας και κρίνοντας παράνομη τη συμφωνία που είχε κάνει πριν 12 χρόνια. Τον Ιούλιο του 2019 θα συλληφθεί στο αεροδρόμιο της Νέας Υόρκης με τις κατηγορίες για sex trafficking ανηλίκων. Μετά από έφοδο στο σπίτι του στη Νέα Υόρκη, βρέθηκε υλικό από φωτογραφίες των θυμάτων καθώς και πορνογραφικό υλικό. Όλοι οι διάσημοι που είχαν συναστραφεί μαζί του έκαναν πως δεν το γνώριζαν. Επίσης είχε δώσει και συνέντευξη ο πρίγκιπας Άντριου, όπου τον είχε κατηγορήσει η Βιρτζίνια Ρόμπερτς ότι την είχε βιάσει. She was very specific about that night. She described dancing with you and you profusely sweating, and that she went on to have bath, possibly. There's a slight problem with the sweating because I have a peculiar medical condition, which is that I don't sweat, or I didn't sweat at the time, and that was actually yes, I didn't sweat at the time because I had suffered what I would describe as an overdose of adrenaline in the Falklands War when I was shot at, and I simply it was almost impossible for me to sweat. Αυτή η συνέντευξη έκανε χειρότερα τα πράγματα για τον ίδιο. Ήρθε σε διακανονισμό με τη μηνύτρια την Βιρτζίνια Ρόμπερτς και την αποζημίωσε με 12 εκατομμύρια λίρες. Κατά τη διάρκεια της δίκης υπήρχε στο προσκήνιο η απόφαση να αφαιθεί ελεύθερος με εγγύηση ύψους $100 εκατομμύρια. Μάλιστα, δικηγόροι του είχαν προτείνει να πληρώσει $500 εκατομμύρια. Ο δικαστής και ο εισαγγελέας δεν δέχτηκαν την πρόταση διότι βρέθηκε στην κατοχή του διαμάντια και πλαστά διαβατήρια, όπου έδειχνε ότι είχε πάντα ένα σχέδιο διαφυγής όταν θα έφτανε σαν διέξοδο. Στις 23 Ιουλίου 2019 βρέθηκε τραυματισμένο στο κελί του. Υπήρχαν υποψίες για αυτοχειρία. Ύστερα τοποθετήθηκε σε ειδική μονάδα και ότι ο ένας φρουρός θα κοιτούσε μέσα στο κελί κάθε 30 λεπτά. Στις 9 Αυγούστου 2019 ο συγκρατούμενος του μεταφέρθηκε έξω, αλλά κανείς δεν πήρε τη θέση του. Αργότερα το βράδυ, στις 10 Αυγούστου, οι δύο φρουροί αποκοιμήθηκαν και δεν τον έλεξαν για περίπου 3 ώρες. 2 κάμερες μπροστά από το κελί του επίσης
δυσλειτουργούσαν εκείνο το βράδυ. Ο Epstein βρέθηκε απαγχωνισμένος. Μάλιστα, 2 μέρες πριν είχε υπογράψει μια διαθήκη όπου μετέφερε όλη την περιουσία του αξίας $577 εκατομμυρίων σε καταπίστευμα στις Παρθένες νήσους με μοναδικό δικαιούχο τον αδερφό του. Σε αυτό το διάστημα αναζητούσαν οι αρχές και τη συνεργάτιδά του, την Maxwell. Και ύστερα από 11 μήνες κάνουν έφοδο στο σπίτι που κρυβόταν και μάλιστα προσπάθησε να διαφύγει κατά την έφοδο. Πηγές αναφέρουν μάλιστα ότι το κινητό της το έχει τυλιγμένο με αλουμινόχαρτο. Κατηγορείται ότι διάλεγε τα ανήλικα κορίτσια όπου συνέχεια τα εκπόρνευε και πολλές φορές συμμετείχε και η ίδια στην κακοποίηση. Σύμφωνα με τις πηγές, η Maxwell ήταν ο συνδετικός κρίκος που έφερε σε επαφή τον Epstein με όλη την ελίτ. Το 2022 κρίθηκε ένοχη για 5 από τις 6 κατηγορίες και καταδικάστηκε σε 20 χρόνια φυλάκισης. Τώρα πάμε στο κομμάτι, ας πούμε, θεωρίες συνωμοσίας. Στο σπίτι του στη Νέα Υόρκη αξίας $77 εκατομμυρίων του το είχε μεταβιβάσει το 1996 ο Les Wexner, ο ιδιοκτήτης της Victoria's Secret. Πηγές αναφέρουν, εκτός από οικονομικός του σύμβουλος, είχαν επίσης και μια περίεργη σχέση. Τον χειραγωγούσε απόλυτα. Ανακάλυψαν επίσης ότι είχε σε όλο το σπίτι κρυφές κάμερες, ακόμα και στις τουαλέτες. Οι άνθρωποι που καλούσε συνέχεια και έκανε πάρτι, τους βιντεοσκοπούσε ώστε να τους εκβιάζει. Ο αδερφός του Epstein δεν πιστεύει πως διέπραξε αυτοχειρία. Έτσι προσέλαβε ιατροδικαστή, ο οποίος ανέφερε πως ήταν αδύνατο να απαγχωνίστηκε μόνος του σύμφωνα με τις σουλές που είχε. No, he didn't. I don't believe he did. I believe that he was murdered. Το 2015 είχε διαρρεύσει ένας τηλεφωνικός κατάλογος 92 συνολικά σελίδων, στον οποίο εμφανίζονται τα ονόματα, οι τηλεφωνικοί αριθμοί και οι διευθύνσεις πλουσίων, διάσημων και ισχυρών ανθρώπων. Στη λίστα μάλιστα υπάρχουν γυναικεία ονόματα χωρίς επώνυμο, ορισμένα μάλιστα με τη διακριτική σημείωση μασάζ ή μασάζ ποδιών. Επίσης από τη λίστα δεν λείπουν και τα ελληνικά ονόματα ισχυρών ελληνικών οικογενειών. The Daily Mail released a cache of documents today exposing the extent of Jeffrey Epstein's close connections with celebrities and elites. Τον Μάιο του 2023, η Daily Mail αποκάλυψε ένα σύνολο προσωπικών του σημειώσεων και email που αποκαλύπτουν τις επαφές του με την ελίτ. Σύμφωνα με την εφημερίδα Wall Street, το 2017 απείλησε τον Gates όταν ανακάλυψε ότι είχε σχέση με μια Ρωσίδα παίκτρια bridge και τον εκβίαζε από αυτή τη θέση. Ο Jay Staley ήταν ο CEO της ιδιωτικής τράπεζας JP Morgan. Σε διαρροές ομιλιών χρησιμοποιούσαν κωδικοποιημένες λέξεις συζητώντας για πριγκίπισσες της Disney. Οι μαρτυρίες για το νησί του παιδόφιλου ήταν αμέτρητες, από σημαντικές προσωπικότητες μέχρι και τους υπαλλήλους. Όλοι γνώριζαν, αλλά κανείς δεν γνώριζε. Δεν θα ήθελα να επικεντρωθώ στο τι αναφέρει ο νόμος περί πότε θεωρείται σεξουαλική κακοποίηση και πότε συνένεση σε μια νεαρή κοπέλα και πόσο μάλλον σε μια ανήλικη. Πολλές φορές η δικαιοσύνη δικαιώνει τους δράστες και όχι τα θύματα. Όσα χρόνια και να περάσουν, το θύμα πάντα θα θυμάται τις στιγμές που πέρασε μαζί με το θήτη. Και όσο αναπαράγει το πρόσωπό του στα μέσα, αυτή η ανάμνηση θα επανέρχεται. Τα τελευταία χρόνια τα παιδιά μαθαίνουν για τη σεξουαλική απελευθέρωση από πολύ μικρή ηλικία. Ωστόσο, θα ήθελα να εστιάσω περισσότερο σε μια συγκεκριμένη ΜΚΟ. Αφήστε μου στα σχόλια αν θέλετε να φτιάξω ένα βίντεο για την LGBTQ κοινότητα, καθώς γνωρίζω ότι είναι ένα ευαίσθητο θέμα. Από το πώς ξεκίνησε με απλά αυτονόητα θέματα αυτών των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και το πώς όμως έχει καταλήξει. I'm a bad guy. I let the darkness consume me, and I didn't spend enough time nurturing the light and love within me. I did something really dumb. I'm not suicidal. I'm not suicidal. Did I do it for money?
Yeah, man, it's bad. It's so dumb. It's so fucking dumb. I'm not gonna tell you what I did because at this point, it still could endanger people, and I don't want to do that. So, can you help me? You can pray for my soul.